Πάω για μαγεία στο νούμερο 2, γιατί είμαστε και μένταλιστ εδώ στο Ράδιο Αρβίλα, όπου ήρθε η ώρα, μας αρέσει όταν η τηλεόραση έχει νέο αίμα. Είναι... Εντάξει, το άτομο είναι γελίο, το άτομο είναι γελίο, μην το κοροϊδεύεις. Μας αρέσει το νέο αίμα στην ελληνική τηλεόραση. Να ξέρεις ότι υπάρχει διαδοχή, ρε παιδί μου, ότι... Κοροϊδεύεις. Ότι δεν τελειώνουν οι παρουσιαστές, ότι έχει συνέχεια. Νέα ταλέντα βγαίνουν συνεχώς στην επιφάνεια. Ταλαντούχοι άνθρωποι που μπορούν να παρουσιάσουν τηλεοπτικά προγράμματα. Σας παρουσιάζουμε λοιπόν το μέλλον στις αθλητικές μεταδόσεις. The next Διάκο Τζον. Από το Alter Channel, ο καινούριος καταπληκτικός αθλητικός sportcaster. Και κύριε, απολαύστε το. Όταν το έχεις το επικοινωνιακό, όταν το έχεις. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σε εξέλιξη βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο αγώνας του play-off μεταξύ του Ολυμπιακού και της ΑΕΚ. Το σκορ είναι 2-1. Να δούμε πώς έχει διαμορφωθεί αυτό το σκορ μέχρι στιγμής. Λοιπόν, βλέπουμε τα πλάνα από το παιχνίδι του Ολυμπιακού ΑΕΚ στο στάδιο Καραϊσκάκη. Και εδώ λοιπόν είναι το 1-0 για τον Ολυμπιακό. Εντάξει, το ταλέντο είχε λίγο άγχος στην αρχή. Εντάξει, κάθε ταλαντούχος και πραγματικός καλλιτέχνης έχει λίγο άγχος. Δώσ' του όμως μία ακόμα ευκαιρία και θα σου αποδείξει ότι μπορεί. Και έχουμε και σε εξέλιξη τη φιέστα στο Ολυμπιακό στάδιο, έτσι, γιορτάζει την κατάκτηση του τάμπλου Παναθηναϊκός. Έτσι ακριβώς λοιπόν, στο Ολυμπιακό στάδιο ο Παναθηναϊκός παίζουν πράσινοι εναντίον λευκών. Είναι παλιοί και νέοι παίκτες του Παναθηναϊκού στο Ολυμπιακό στάδιο. Και τώρα να πάμε στο τι γίνεται στα ξένα πρωταθλήματα. Την κατάκτηση λοιπόν του γερμανικού πρωταθλήματος πανηγυρίζουν παίκτες και οπαδοί της Bayern. Έτσι, κυρίες και κύριοι, έγινε. Εκεί θα σας εξηγήσω, ήταν κάτι πράσινοι δράκοι που του έκαναν επίθεση, ενώ αυτός προσπαθούσε να συγκεντρωθεί στα αθλητικά. Υπό τις συνθήκες τα κατάφερε πολύ καλά, γιατί αυτήν την τηλεόραση ξεγελάει. Εσείς δεν βλέπατε τον κίνδυνο που ερχόταν από εκεί, γι' αυτό τσεκάριζε κάθε 3 και λίγο. Εγώ ακόμα θα βάζαν την Νικολούλη να πει τα αθλητικά όποιον περνούσε. Ωραία, να σας πω, δεν προλαβαίνουμε για το νούμερο 1, αύριο θα γίνει μακελιό. Στάθη, έφυγες. Έτσι όλα είναι υπό έλεγχο, φύγε.